Γεια σας από το Unpackman Review. Και τι έχουμε εδώ? Έχουμε ένα Amazfit Stratos. Ένα Amazfit Stratos που έχει ένα ιδιαίτερο πρόβλημα. Από ό,τι βλέπετε φορτίζει μια χαρά, είναι στο 89%, αλλά αν το βγάλω από το φορτιστή του, δεν ανοίγει. Δεν ανοίγει καθόλου. Και να αφήσουμε αυτά στην άκρη και να πάμε γρήγορα. Ξέρουμε ότι αυτά τα βίντεο είναι λίγα λόγια, πολύ μουσική, γρήγορη κίνηση αρκετή. Να δούμε τι θα συναντήσουμε μέσα. Και ας ξεκινήσουμε θερμαίνοντάς το. Και πάμε τώρα σιγά σιγά με το νηστεράκι να εισέλθουμε μέσα και να κόψουμε όση περιφερειακή κόλλα μπορούμε. Μάλιστα. Και βλέπουμε ότι με την πίεση άνοιξε, που σημαίνει ότι το ρολόι δεν έχει κάποιο ιδιαίτερο θέμα. Ίσως η επαφή του on-off, ίσως έχει φύγει από μέσα αυτό που δίνει το κόκκινο, το προστατευτικό του σιλικόνης που δίνει την κίνηση και δεν φτάνει. Θα το δούμε, θα το ανοίξουμε και θα το δούμε. Και νομίζω ότι είμαστε σχεδόν έτοιμοι για να ανοίξει. Θα πάρω αυτό εδώ το πολύ λεπτό μεταλλικό pry tool, το οποίο ουσιαστικά δεν είναι τίποτα άλλο από έναν κόφτη συγκολλήσεων. Και βλέπετε πόσο γλυκά και όμορφα το αποδομούμε. Τέλεια. Οι επαφές από κάτω είναι μια χαρά. Εδώ βλέπω τα πράγματα ok. Και ας δούμε τι γίνεται. Και από ό,τι βλέπουμε, ακόμα και έτσι δεν παίρνει εντολή. Άρα 99,9% θα χρειαστεί αλλαγή αυτό εδώ το κομμάτι που έχει τα τρία τα κουμπάκια μας. Και αυτό θα κάνουμε. Θα πάμε λοιπόν, θα ξεκινήσουμε να το λύνουμε σιγά σιγά. Και είναι αυτό εδώ το ανταλλακτικό. Να εστιάσει κιόλας, ελπίζω να βοηθήσει λιγάκι. Το οποίο έχει τα τρία τα μπουτονάκια μας με το flex, το καλωδιάκι και την επαφή, και μαζί έχει και το vibrator. Θα το αφήσω λοιπόν στην άκρη. Για το ανταλλακτικό θα ήθελα να ευχαριστήσω το φίλο μου το Βασίλη και συνδρομητή ασφαλώς, το Βασίλη τον Παπά, που μου τα έστειλε από δύο ρολόγια χαλασμένα τα οποία είχε και δεν θα έκανε κάτι, οπότε να βοηθήσουμε και εμείς με τη σειρά μας και να δούμε τι μπορούμε να κάνουμε και πώς μπορούμε να διορθώσουμε κάποιες καταστάσεις. Βασίλη, για άλλη μια φορά σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Σε ευχαριστώ και δημόσια. Και να ξεκινήσουμε λοιπόν σιγά σιγά να βγάζουμε τα flex. Οθόνη, αισθητήρας καρδιακών παλμών πριν εδώ και επαφές φόρτισης, οθόνη. Αυτό δεν ήταν κουμπωμένο καλά. Για να το δούμε. Για το συγκεκριμένο το flex που περιλαμβάνει τα κουμπιά, πραγματικά πετάχτηκε σαν να μην ήταν κουμπωμένο καθόλου. Δηλαδή δεν έδωσε καμία αντίσταση. Μπορεί ίσως από κάποιο χτύπημα ή να μην ήταν καλά τοποθετημένο από το εργοστάσιο και με με έναν ιδιαίτερο κραδασμό να πετάχτηκε, να βγήκε. Οπότε ας το δοκιμάσουμε μία να δούμε τι γίνεται. Όχι και πάλι όχι, δυστυχώς. Δυστυχώς το κούμποσα, αλλά όχι.
πιθανότατα θα χρειαστεί αλλαγή και νομίζω ότι βλέπετε, και θα το δείξω εδώ πέρα, το πόσο χτυπημένοι για να γίνουν αυτά τα χτυπήματα πάνω σε Gorilla Glass 3 που βλέπετε εδώ πέρα, αυτές οι γρατζουνιές οι οποίες είναι πάρα πολύ βαθιές, σημαίνει ότι το ρολόι έχει φάει αρκετό χτύπημα, θα έλεγα, και βλέπω και αρκετό εδώ που πραγματικά για να χαράξεις έτσι το κομμάτι αυτό το οποίο είναι κεραμικό είναι πραγματικά πάρα πολύ δύσκολο. Δεν ξέρω τώρα τι έχει γίνει, έχει σαν ψήγματα πάνω, σαν να έχει κολλήσει κάτι, σαν να έχει γίνει ηλεκτροκόλληση, σαν να έχει κόψει κάτι με τροχό και να έχουν κολλήσει πάνω τα ψήγματα, ίσως. Οπότε να ξεκινήσουμε και να συνεχίσουμε να το λύνουμε. Και να ξαναβγάλω οθόνη, φλεξ επαφών και καρδιακού παλμού έξω. Να αφαιρέσουμε εδώ και αυτό. Να τραβήξουμε πίσω και το δεύτερο. Το ένα είναι της οθόνης, το άλλο είναι του digitizer. Τέλεια. Ξανά έξω το ελπίζω επίμαχο, θα το καθαρίσω κιόλας. Μπαταρία. Και ας ξεκινήσουμε να ξεβιδώνουμε και ας ελπίσουμε ότι εδώ οι βίδες θα ξεβιδώσουν καλά και δεν θα είναι σαν να τις έχουν σφίξει για να κρατήσουν ελέφαντα. Η πρώτη δείχνει καλά δείγματα. Και η τελευταία, αυτή που ήταν κοντά στο flex μπαταρίας, πάντα παιδιά, μα πάντα μου δημιουργεί προβλήματα και πραγματικά για ακόμη μια φορά ήταν δύσκολο στο να αφαιρεθεί. Οπότε είμαστε κομπλέ να αφαιρέσουμε την μητρική πλακέτα, η οποία είναι αυτή. Και εδώ έχουμε πρόσβαση στην οθόνη, την μπαταρία και εδώ είναι το εξαρτηματάκι που έχουμε θέμα και πάμε να το αφαιρέσουμε. Ξεκινάω πρώτα από το vibrator. Είναι κολλημένο πάνω, οπότε θα το θερμάνω λίγο για να μπορέσω να το ξεκολλήσω πιο εύκολα. Δεν θέλει πολύ. Και με κάτι αρκετά λεπτό, να το, και συνεχίζουμε. Να μην το καταστρέψουμε κιόλας. Εδώ είμαστε, θα του δώσω λίγο πίεση να ξεκολλήσει. Αφαιρέθηκε. Και πάμε να δοκιμάσουμε. Αυτό είναι λοιπόν το παλιό, το οποίο πιθανότατα έχει θέμα. Μπορεί να έχει και από το εργοστάσιο. Οπότε να βάλουμε αυτό εδώ στη θέση του. Και πάμε λοιπόν με την ίδια φιλοσοφία. Θέλει πάρα πολύ μεγάλη προσοχή στην τοποθέτηση. Θα πρέπει να πέσουν ακριβώς. Έχει κάποιες μικρές οπές εδώ που έρχονται και μπαίνουν κάποιες προεξοχές που έχει το πλαστικό της βάσης για να κεντραριστούν τα κουμπιά και να μπορέσουν να πέσουν ακριβώς πάνω στον οδηγό του κασώματος. Οπότε με πάρα πολύ μεγάλη προσοχή. Έχει ήδη κόλλα πάνω, θα τη ζεστάνω λίγο να την φρεσκάρω, αν μου επιτρέπετε η έκφραση, για να κολλήσει καλύτερα. Και με αυτό εδώ το πλαστικό θα του ασκήσω λίγο, όχι τρελή, πίεση. Και πάμε να δούμε τι κάναμε.
Πάμε να συνδέσουμε. Οθόνη, digitizer, επαφές, βαρόμετρο, μπουτόν, κούμποσε και μπαταρία. Και για να δούμε λοιπόν τι θα δούμε. Θα ασκήσω, δεν θα το βιδώσω, θα ασκήσω πίεση με τα δάχτυλά μου για να κάνει καλά επαφή και θα δούμε εάν θα ανοίξει. Και άνοιξε. Οπότε συνεχίζουμε με το δέσιμο και είμαστε κομπλέ. Ωραία. Το βιδώσαμε ένα μικρό tip. Κάθε φορά που λύνω κάτι τέτοιο έρχομαι με ένα πλαστικό pry tool και θα ανεβάσω λίγο τις επαφούλες αυτές πάνω και μάλιστα θα χρειαστώ κάτι πιο λεπτό. Με πάρα πολύ προσοχή, οπότε να έχω καλύτερη επαφή κάτω. Και να βάλουμε και αυτά εδώ. Τέλεια. Δουλεύει μια χαρά, ανταποκρίνεται με την πρώτη, είμαστε super. Και πάμε να καθαρίσουμε αυτό εδώ το κομμάτι, το οποίο από ό,τι βλέπετε δεν έχει κάτι το ιδιαίτερο, έχει βγει μια χαρά θα έλεγα και δεν το έχουμε τραυματίσει και καθόλου από ό,τι βλέπω. Με λίγο ισοπροπυλική αλκοόλη για να φύγει ό,τι βρωμιά έχει για να μπορέσουμε να το κολλήσουμε και να το στεγανοποιήσουμε όσο μπορούμε. Το λέω και θα το ξαναπώ, όταν ανοίγει ένα τέτοιο προϊόν η στεγανοποίηση αυτή που είχε χάνεται. Εργοστάσιο δεν είναι κανείς, ούτε μπορεί να κάνει εργοστασιακή δουλειά. Απλά θα προσπαθήσουμε με μια κόλλα πούντι, η οποία είναι για οθόνες κινητών, να το κολλήσουμε όσο πιο καλά μπορούμε για να το στεγανοποιήσουμε, να το κάνουμε αυτό το live waterproof που λέμε. Να πλύνουμε τα χεράκια μας, να πέσει λίγο βροχούλα πάνω για να μην έχουμε θέμα. Μέχρι εκεί είμαστε καλά. Όχι νερό, όχι μπάνιο, όχι πισίνα, όχι τίποτα. Ωραία, να το δούμε πριν το κλείσουμε ένα τελικό έλεγχο πώς συμπεριφέρεται και με τα κουμπιά πάνω. Τέλεια. Και πάμε λοιπόν να δούμε. Άψογα, να το κλείσω. Συσκευή. Απενεργοποίηση. Ναι. Boom. Πάμε να το κολλήσουμε. Κεντράρουμε. Πιέζουμε. Να καθαρίσω και λίγο την οθόνη. Τέλειο. Νομίζω ότι το βλέπετε κιόλας. Δεν έχει τίποτα. Είναι μια χαρά, σαν να μην έχει ανοίξει ποτέ.
Με πολύ προσοχή, παιδιά, όλα γίνονται. Το ρολόι γίνει σαν καινούριο. Δουλεύει μια χαρά. Τα κουμπάκια του, μπροστά πίσω. Να δούμε και το μεσαίο, να πάμε στην κεντρική. Τέλεια. Και θα χρησιμοποιήσω αυτό το φορτιστή, τον οποίο τον έχουμε δει πάρα πολύ καιρό. Εδώ θέλω να πω για ακόμη μια φορά, προσέχτε παιδιά τα ρεύματα που χρησιμοποιείτε. Έχω ακούσει ότι λιώνουν οι ακροδέκτες, χαλάνε τα πράγματα. Εάν η ένταση του ρεύματος που βάζετε δεν είναι πάνω του 1 αμπέρ και δεν βάζετε φορτιστή πάνω ή το βάζετε σε έναν υπολογιστή να φορτίσει, δεν θα έχετε ποτέ και κανένα θέμα. Θα το βάλω λοιπόν εδώ να φορτίσει παράλληλα και να μου κρατήσει τη στεφάνη περιφερειακά σταθερή για να κολλήσει και να είναι τέλειο. Και εδώ είναι το χαλασμένο ανταλλακτικό, το οποίο ίσως ήταν και από μαμά, παιδιά, δεν ξέρω. Μπορεί. Σαν να μην κούμπονε καλά αυτή εδώ η επαφή. Αυτό μου έβγαλε την ώρα που το είδα. Τσέκαρα ότι το ρολόι δεν είχε υγρασίες, δεν είχε τίποτα μέσα, ένα πεντακάθαρο. Οπότε άλλη μια επιτυχημένη επισκευή για άλλο ένα Amazfit Stratos. Άλλος ένας οδηγός έφτασε στο τέλος του. Αυτό ήταν το βίντεο μας για σήμερα. Αυτό ήταν το tutorial μας για σήμερα. Εάν σας αρέσει η δουλειά μου, εάν σας άρεσε το βίντεο, κάντε ένα like, βοηθάει. Κάντε ένα subscribe, βοηθάει ακόμη περισσότερο. Κάντε ένα share του καναλιού ή όποιου βίντεο σας αρέσει. Αυτό πραγματικά κι αν βοηθάει το κανάλι. Στην περιγραφή θα βρείτε πληροφορίες καθώς και links τα οποία είναι affiliates και βοηθάνε το κανάλι να μπορεί να φέρνει τον ηλεκτροτεχνικό εξοπλισμό και να σας φτιάχνει και να σας δημιουργεί τέτοιους οδηγούς οι οποίοι θεωρώ πως είναι χρήσιμοι για όλους και να ξέρετε το τι και πώς λύνεται το κάθε τι. Και να μην σας λέει ο καθένας το ότι αυτό κάνει έτσι, αυτό κάνει αλλιώς, αυτό κάνει παραλλιώς. Να έχετε μία σωστή και σοφή εικόνα και το έχω πει εκατοντάδες φορές, η γνώση πρέπει να μοιράζεται. Όσο γραφικός και να γίνομαι κάθε φορά που τα λέω. Και για να τελειώσω, κάνοντας τις αγορές σας μέσω των links του καναλιού, βοηθάτε το κανάλι. Εδώ τι έγινε, θα έσταζε κόλλα κάτω τώρα. Ένα χαρτάκι κάπου εδώ. Και αφού τελείωσα με την κόλλα, κάνοντας λοιπόν τις αγορές μέσω των link του καναλιού, βοηθά το κανάλι να φέρνει τον ηλεκτροτεχνικό εξοπλισμό που αυτό περνάει κατευθείαν σε εσάς. Νομίζω το βλέπετε εξάλλου. Εδώ υπάρχει μια ανταπόκριση, υπάρχει μια ανταπόδοση, υπάρχουν firmware από πίσω, υπάρχουν software ρολογιών, υπάρχουν πάρα πολλά πράγματα τα οποία περνάνε προς εσάς. Δεν κάνουμε απλά μια παρουσίαση προϊόντος. Πολύ καλά την κάνουν τα παιδιά που την κάνουν και είναι πολύ χρήσιμη γιατί είναι τα μάτια σας και τα χέρια σας όταν θέλετε να αγοράσετε κάποιο προϊόν και μπράβο τους, αλλά εδώ θέλω να το πάμε μισό βήμα και παραπέρα. Αυτά λοιπόν για σήμερα, θα τα πούμε πολύ σύντομα με κάτι ακόμη πιο ενδιαφέρον. Γεια σας.